Πατέρα, αυτή είναι η πόλη της Ορόρα. Πολύ σύντομα η πόλη αυτή θα είναι ένα μικρό μέρος του βασιλείου μου. Μεγαλειότατε, είμαι πιστός σου υπηρέτης. Έχω αποδείξει τις ικανότητές μου. Δώσ' μου τη δουλειά. Μεγαλειότατε, εγώ θα τα καταφέρω καλύτερα. Άφησε με εμένα. Και οι δυο σας με υπηρετείτε πιστά. Στρατηγέ Σάγκα, θα πάρεις το Σούπερ Ζάιρος. Στρατηγέ Μάικ, εσύ θα οδηγήσεις το Σούπερ Σκόρπιο. Όποιος από τους δυο σας αποδειχτεί ικανότερος, αυτός θα παντρευτεί τη Μεντούζα, την πολύ αγαπημένη μου κόρη. Πολλά τα έτη του βασιλιά. Τρεις φορές επιτεθήκαμε στην Ορόρα χωρίς επιτυχία. Αυτή τη φορά όμως θα νικήσουμε. Τι μπορεί να είναι αυτός ο θόρυβος, Δες το ραντάρ, μας έχουν περικυκλώσει. Κοίτα, είναι εισβολή, είναι εισβολή. Πρέπει να δράσουμε αμέσως. Συναγερμός, μας επιτίθενται. Έρχονται οι εχθροί. Στρατιώτες, προσέξτε με καλά. Δεν πρέπει με κανένα τρόπο να αφήσουμε το στρατηγό Μάικ να κερδίσει τη μάχη. Ο στρατηγός Σάγκα είναι ένας ηλίθιος. Δεν θα του δώσουμε την ευκαιρία να νικήσει. Εμείς και μόνο εμείς θα είμαστε οι κατακτητές. Προσοχή, όλοι στη θέση σας. Έτοιμοι για επίθεση, εκτοξεύστε τους πυράβλους τώρα. Κύριε αξιωματικέ, μας επιτίθενται! Τι εννοείς μας επιτίθενται, είσαι σίγουρος? Όλες οι δυνάμεις επιφυλακή χωρίς αργοπορία. Καλυφθείτε! Καλυφθείτε όλοι αμέσως! Μα είσαι χαζός, πού την έπαθες αυτή την κίνηση? Καημέρε,
Χρειάζεται να έχεις περισσότερη αυτοπεποίθηση. Έλα τώρα, κουνήσου, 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 κουνήσου. Πώς του! Στη βάση γρήγορα, πέτα το στη βάση. Το πετάει βούτα. Βούτα! Είσαι έξω! Αυτά τα παιδιά θέλουν να με πιάσουν κορόιδο μόνο και μόνο επειδή είμαι κορίτσι. Βλάκες, γιατί δεν κάνετε αυτό που σας λέω? Δεν μπορείτε να ακολουθήσετε τις οδηγίες μου? Εγώ θα μπορούσα καλύτερα από εσάς και με κλειστά μάτια. Και τι ξέρουν τα κορίτσια από baseball. Σταμάτα να κάνεις φασαρία, θα σε βάλουν να μαζεύεις μπάλες στο έξω γήπεδο. Το άκουσες? Τι είπες? Θα με βάλεις να μαζεύω μπάλες? Ευχαριστώ πολύ. Τι ωραίοι φίλοι. Δεν έπρεπε να έρθω μαζί σας καθόλου. Μωρέ φίλοι να σου πετύχουν. Τι είναι αυτό? Ένα κολλιέ. Μοιάζει με πουλί. Κοίτα πως λάμπει στον ήλιο. Χτύπημα, το παιχνίδι τελείωσε. Έκανες πολύ καλή δουλειά, κερδίσαμε! Ελάτε τώρα, δεν πρόλαβα να παίξω καθόλου. Ένα ζέσταμα έκανα μόνο. Κοίτα τον τόπο, αυτό το χαρούμπαλο στο κεφάλι του μοιάζει με μήλο. Το μαζεύει μήλα, το μαζεύει μήλα.